καθώς επίκειται προσεχώς η φερόμενη αναβάθμιση του εξοδικαστικού συμβιβασμού, κάποια πρώτα σχόλια τα οποία υπέπεσαν στην αντίληψή μας, όντας στην πρώτη γραμμή αμήνης για το συγκεκριμένο θέμα των δανειοληπτών από τις τράπεζες και τα φαντ, θα πρέπει να διευκρινιστεί ότι ο εξοδικαστικός συμβιβασμός που εδράζεται στο νόμο 4738 του 20, επειδή είναι ένα κοινωνικό αγαθό το οποίο θα πρέπει το αποτέλεσμα του οποίου να μπορούν να το επωφελούνται το σύνολο των νοικοκυριών ευρισκόμενα στην ελληνική οικονομία και όχι μόνο τα ευάλωτα, η διάκριση του δανειολήπτη σε ευάλωτο και μη, πέρα από της αντισυνταγματικότητας και της νομικής εμπλοκής που δημιουργεί και άλλου είδους αγγυλώσεις που αφορούν την δυνατότητα περικοπής οφειλών και εξυγίανσής τους με τρόπο τέτοιο ώστε να μπορεί να εξυπηρετείται από τον μηνιαίο προϋπολογισμό του εκάστοτε νοικοκυριού. Ως εκ τούτου, η έννοια του ευάλωτου και μη θα πρέπει να ξεχαστεί από την νομοπαρασκευαστική επιτροπή που ετοιμάζει την συγκεκριμένη διάταξη. Γίνεται μια προσπάθεια φερόμενη αναγκαστικής επιβολής του διατακτικού του εξοδικαστικού για όλους τους εμπλεκόμενους σε αυτόν, να είναι πιστωτές, το οποίο λύνει κάποιο κομμάτι που αφορά την αυθαιρεσία ως τώρα το fund και το servicers, οι οποίοι αρνούνταν πεισματικά να συμμετέχουν, δημιουργώντας μηδενικές περικοπές στα οφειλόμενα ποσά και μάλιστα τοκίζοντας τα υπολοιπόμενα ποσά με τόκους υπερημερίας τέτοιους οι οποίοι ουσιαστικά συνιστούν τοκογλυφία. Για μας τώρα που οι οποίοι βρισκόμαστε στην πρώτη γραμμή είναι οι εξής βασικές αρχές οι οποίες θα πρέπει να τηρούνται. Θα πρέπει ο δανειολήπτης να συνεργάζεται με επαγγελματίες διαγνωσμένου κύρους, οι οποίοι έχουν εμπειρία και επιτυχές ιστορικό στο κομμάτι προάσπισης των δανειοληπτών και των οφειλετών από τράπεζες. Θα πρέπει αυτοί οι οποίοι με τους οποίους συνδιαλέγεται να είναι επιθετικοί και να μην συμβιβαστικά προσπαθούν να βρουν λύσεις οι οποίες πολλές φορές είναι ατελέσφορες όταν καλούνται να τις εφαρμόσουν. Κάποιες, αν θέλετε, ριζοσπαστικές βασικές αρχές οι οποίες θα πρέπει να τηρούνται είναι θα πρέπει να αποφεύγεται πάση θυσία η κατάθεση και η ύπαρξη καταθέσεων μετρητού στις συνεργαζόμενες τράπεζες καθ' όλο το διάστημα που υπάρχει ρύθμιση οφειλών, γιατί έχουμε δει πολλές φορές το φαινόμενο εκείνο να γίνονται συντηρητικές κατασχέσεις από την εφορία έως τους servicers σε περιπτώσεις υποψηφίων ουσιαστικά προς ένταξη στον εξοδικαστικό συμβιβασμό και ρύθμιση οφειλών, και αυτό είναι και καταχρηστικό και ουσιαστικά είναι εκβιαστικό επί της ουσίας. Επομένως, παντελής κατάθεση και έλλειψη μετρητών στους τραπεζικούς λογαριασμούς. Το δεύτερο σκέλος είναι προσπάθεια συμβιβαστικής εξέβρεσης λύσης με τους servicers πριν την οριστικοποίηση του εξοδικαστικού, έτσι ώστε όταν υπάρχει προσπάθεια διμερούς διαπραγμάτευσης, που είναι στα τελικά στάδια αυτού, να είναι εις γνώση και των δύο πλευρών μια συνενετική λύση, και πολλές φορές οι ίδιοι προτείνουν και περικοπή, η οποία είναι κοντά στο αντικείμενο του εξοδικαστικού, απλά με πιο σύντομα ορίζοντα αποπληρωμής. Το τελευταίο είναι ότι έως τώρα, ιστορικά, οι εγκριθέντες εξοδικαστικοί συμβιβασμοί στη συντηρητική τους πλειοψηφία κάνουν μικρές περικοπές στα οφειλόμενα, δίνουν όμως μια δοσοποίηση 240 δόσεων και την αυτοδίκη, αν θέλετε, αναστολή εκτελέσεως από διοκτικά μέσα και αστικά μέσα εναντίον του πιστούχου, γεγονός το οποίο μπορεί να δημιουργήσει το κατάλληλο υπόβαθρο προκειμένου να εδράζονται επί αυτού ένδικα μέσα όπως ανακοπή και αναστολή, για τις οποίες τις περισσότερες φορές ο δανειολήπτης δικαιώνεται στα ελληνικά δικαστήρια. Η ανακοπή και αναστολή από μόνη της, χωρίς να εδράζεται στον εξοδικαστικό, είναι καταδικασμένη και είναι καταδικασμένη για πολλούς θεμιτούς και αθέμιτους λόγους, κυρίως όσον αφορά την μη επάρκεια των επιχειρημάτων που προβάλλονται όσον αφορά την καταχρηστικότητα των συμβάσεων αυτών,
και εννοώ των δανειακών αρχικών και των συμβάσεων διαδοχής στα fund και στους services. Και αυτό γιατί αυτά εξετάζονται ως συμβάσεις από πλήθος νομικών επιτελείων, δεν αφήνουν κενά και κενά καταχρηστικότητα σπανίως να εξευρεθούν και να δικαιωθούν επί της δικαστικής διαδικασίας. Ως εκ τούτου, προκειμένου να σταματήσουν οι διαδικασίες πληστηριασμού σε περίοδο μεγαλύτερη του τριμήνου αλλά και εντός του τριμήνου, οριστικοποίηση εξοδικαστικού και με αυτό το μέσο, το οποίο πατάει ουσιαστικά πάνω στον νόμο, θα πρέπει να επιδιώξουμε τα επόμενα βήματα, τα οποία είναι η αίτηση ανακοπής και αναστολής, η οποία να εδράζεται στο άρθρο 18 του εξοδικαστικού, ο οποίος είναι η αναστολή εκτελέσεως αυτοδικαίως. Όσον αφορά το θέμα της εφορίας και των κατασχέσεων που γίνονται συντηρητικών και μη σε τραπεζικούς λογαριασμούς, με βάση πρόσφατη εγκύκλιο του Υπουργείου Οικονομικών, τροποποιείται ο ουσιώδης χαρακτήρας της αναστολής εκτελέσεως και αφορά ουσιαστικά την παροχή αυτής της δυνατότητας, τουλάχιστον όσον αφορά τις συντηρητικές κατασχέσεις εφορίας, μόνο εφόσον η σύμβαση αναδιάρθρωσης στο τέλος έχει γίνει αποδεκτή από τον πιστούχο και έχουν εκπληρωθεί οι δύο πρώτες δόσεις. Πράγμα που σημαίνει ότι εν πολλοίς, μέχρι εκείνο το σημείο, οι κατασχέσεις που έχουν επιβληθεί από την εφορία παραμένουν ενεργές. Και ακόμα και σε εκείνο το σημείο δεν ακυρώνονται, απλά αδρανοποιούνται με κάποιο ιδιώνυμο, αν θέλετε έτσι, τρόπο έκφρασης. Η έννοια της αδρανοποίησης νομικά δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει ακριβώς, αλλά όπως θα καταλάβουν και οι περισσότεροι, σε κάθε περίπτωση επιφυλάσσει του δικαιώματος επαναφοράς της κατασχέσεως η εφορία στο μέλλον. Λοιπόν, άρα, επειδή ο εξοδικαστικός συμβασμός είναι το μόνο βατό μέσο προστασίας των δανειοληπτών σε αυτή τη φάση, είναι σημαντικό να γίνει οριστικοποίησή του και να φτάσουμε και στο στάδιο εκείνο της έκδοσης της συμβάσεως αναδιάρθρωσης, αποδοχής της και πληρωμής των πρώτων τουλάχιστον 2-3 πρώτων δόσεων, έτσι ώστε να εκδίδεται βεβαίωση επιτυχούς υπαγωγής. Με τη βεβαίωση επιτυχούς υπαγωγής δημιουργείται το υπόβαθρο εκείνο χορήγησης αναστολής εκτελέσεως και ασυλίας για τα προσεχή 20 χρόνια, όσο δηλαδή τηρείται ο εξοδικαστικός συμβασμός.